Σου γιους και με τη μια σου κόρη, την κόρη τη μονάκριβη, την πολύ αγαπημένη. Στα σκοτεινά την έλουζες, τα άφεγγα τη χτενίζεις, την πουλια στον αυγερινό έπλεκε στα μαλλιά της. Τι λες μωρέ Κωνσταντί, εσύ σε μακριά δεν ξέρεις. Άργησε φούρνε να καείς και εσύ ψωμί να γένεις. Να φύγει του γιού μου η συντροφιά και ο γιος μου να απομείνει. Άντε είσαι άδικος Κωνσταντί. Την κόρη μου εγώ δεν θα τη δώσω στα ξένα, εκεί στην ξενιτιά, να πηδηχτεί με όλους τους αραπάδες. Ποιος είναι για την ξενιτιά, ποιος είναι για τα ξένα μωρέ. Η κόρη αυτή η τρελή με τις μακριάς τα μαλλιά. Η κόρη τη μεγάλωσα σαν να είναι μικρή κοπέλα και θα τη στείλω τώρα εσύ να τη κάνεις έτσι εκεί πέρα. Μεγάλωσες με τα φρουφρούκια αρώματα και όχι με του βοσκού το κέρατο. Τα αρώματα Κωνσταντί μην τα πιάνεις στο στόμα. Τα αρώματα μου τα έφερε ο Τζον από την Αγγλία. Τα αρώματα είναι σβουνιά από το άλογο. Έτσι έχω μάθει εγώ τα παιδιά. Με τη σβουνιά τα λόγου το βάζουνε στο στόμα και στο σώμα. Τα αρώματα Κωνσταντί δεν αλλού. κάνουν την πουτανιά. Σταμάτα, Το άσε σώμα εδώ. δεν κάνει. Και πρόσεξε τα λόγια σου και τι λες εδώ πέρα. Εγώ ξέρω τι λέω. Και μάρτης μου είναι ο Θεός. Ποιος Θεός Κωνσταντί, ο Θεός που εσύ πιστεύεις? Ναι, γιατί εσύ πιστεύεις σε τίποτα. Όχι, για μένα ο Θεός είναι ο Μέγας, Κωνσταντί. Είδες πως έχεις γίνει. 20 χρονών και κλαις. Για μια αγάπη σου χαμένη. 20 χρονών τι θες. 20 χρονών κλαίω για την αγάπη που χάσα. Αλλά εσύ δεν έχεις τίποτα να χάσεις, Κωνσταντί. Τι είχες στη ζωή σου, ποτέ τίποτα δεν είχες. Και το λότο ποιος το πιάσε. Τα αρχίδια. Τίποτα δεν έχετε. Ένα Βρίζεις. λότο έπιασες και μας το λες 10 χρόνια. Βρίζεις και Πήγαινε βάζεις στο κάτω στόμα στον σου αυτά Οδυσσέα που να δεν δεις. έχεις. Πήγαινε στο πολυμήχανο Οδυσσέα να δεις τι έκανε και έλα μετά σε μένα. Και πες